Έχω έρθει στον πατέρα μου. Στον παππού σου δηλαδή, εδώ στο ξενοδοχείο. Αν θέλεις άλλο να τα πούμε μπροστά του. Για δύο πράγματα ήμουν σίγουρος από την πρώτη στιγμή. Ότι ο γιος μου δολοφονήθηκε και ότι η Ξένια είναι υπεύθυνη γι' αυτό. Εγώ κόρη σου. Είναι μεγάλη ιστορία. Η Ξένια δεν κανόνισε αυτή τη συνάντηση. Ναι. Έχει χάσει τον κόσμο κάτω από τα πόδια της. Την έχει πιάσει πανικός. Και το μόνο που σκέφτεται είναι πώς θα βρεθείτε. Θέλει να σε εκδικηθεί. Οργάνωσε στο φώμα του και έχουμε αποδείξεις γι' αυτό. Επίσης υπάρχουν και άλλες κατηγορίες εναντίον σου. Μπορείτε να μου το κάνετε αυτό, κάποιο λάθος έχει γίνει. Αφήστε με, είπαμε πω μου, δεν θα μείνω. Τόσα χρόνια μοιραζόμασταν το ίδιο κρεβάτι με τον Ηλία. Καταλαβαίνω. Ποτέ δεν περίμενα ότι θα ένιωθα τόσο άνετα μαζί σου. Κάποιο λάθος θα κάνετε. Γιώργο, γιατί δεν μιλάς? Λυπάμαι. Παιδιά. Γεια σας. When I go alone. There ain't no one ever looking out for me. Just a sun, my only shadow. In the wind, out among the trees. Home is far beyond. Καλώς ήρθες. Εγώ πάω τώρα. Περίμενε. Δεν θα ανέβεις. Πέρασες πολλά και δύσκολα. Καλύτερα να ξεκουραστείς. Με τόση ένταση που έχω εγώ τώρα, καλύτερα να πιω ένα ποτό, να χαλαρώσω. Έλα λίγο. Δεν έχω ξεπεράσει ακόμα τι έγινε. Ούτε είμαι σίγουρη ότι μπορώ να σε εμπιστευτώ ξανά. Χρειάζομαι χρόνο. Μπορείς να έχεις όσο θέλεις. Πήγαινε να κοιμηθείς τώρα και θα τα πούμε. Σε μισώ. Σε μισώ τόσο πολύ. Θέλω να πεθάνεις. Κατέθεσα μήνυση εναντίον της Ξένιας. Και χθες το βράδυ με ειδοποίησαν ότι συνέλαβαν. Την περίμεναν άντρες της ασφάλειας στην έπαυλη. Επιτέλους. Να σταματήσουμε κι εμείς να ανησυχούμε ότι θα μας κάνει κακό. Μην ανησυχείς, ελπίδα μου. Ήρθε ο καιρός να πληρώσει για ό,τι έκανε. Πώς αντέδρασε όταν τη συνέλαβαν? Φώναζε, απειλούσε. Ήταν σε μεγάλη ένταση. Μη στεναχωριέσαι. Έκανες αυτό που έπρεπε. Η προανάκριση θα ξεκινήσει σήμερα. Ναι. Και μετά θα καταθέσει σε τακτικό ανακριτή. Πλησιάζουμε στο τέλος, λοιπόν. Τίποτα δεν τέλειωσε. Δεν έχασα ακόμα. Δεν έχω πει την τελευταία μου λέξη. Θα
Θα ήθελα να μου κάνετε μια χάρη, να με αφήσετε κάπου με το αυτοκίνητο. Κανένα πρόβλημα. Θα περάσω να δω τον παππού σου. Αυτές οι ώρες είναι δύσκολες για αυτόν. Πρέπει να σταθούμε δίπλα του. Θα περάσω κι εγώ μες τη μέρα. Θα τα πούμε μετά. Γεια σου, Βάσο. Στο καλό. Πρέπει να περάσεις από το τμήμα να καταθέσεις. Είσαι η βασική μάρτυρας κατηγορίας. Εντάξει. Δεν θέλω να μου πεις τώρα, αλλά κάποια στιγμή εξήγησέ μου τι συμβαίνει με τον παππού σου και την Ξένια. Καλύτερα να ρωτήσεις τη γιαγιά. Είμαι σίγουρη ότι θα σου πει. Ναι. Καλημέρα. Σε πήρα νωρίς για να κανονίσεις τις δουλειές σου. Έχουμε γύρισμα σήμερα. Σήμερα. Ναι, σήμερα. Η εκπομπή πάει πάρα πολύ καλά και μας ζήτησαν από το κανάλι να κάνουμε ένα έκτακτο εορταστικό επεισόδιο. Λυπάμαι, αλλά δεν γίνεται. Έχω δουλειά και μετά πρέπει να περάσω από το τμήμα να κάνω μια κατάθεση. Ελπίδα, σε περιμένω, μην αργήσεις, εντάξει. Μισό λεπτάκι. Μαμά, θέλω να μου κάνεις μια χάρη. Ό,τι θέλεις. Να πάμε από το catering. Γιατί? Θέλω να με αντικαταστήσεις. Σε 2 ώρες έχω γύρισμα. Πώς, εγώ δεν έχω ξαναδουλέψει εκεί. Ναι, αλλά για όλα υπάρχει πρώτη φορά. Η εταιρεία μας, σύμφωνα με τις οδηγίες της προηγούμενης διευθύντριας, δεν θα λειτουργήσει σήμερα. Αλλά μόνο σήμερα. Και αυτό βέβαια με βολεύει γιατί έχω και γύρισμα. Αλλά μην παίρνουμε και πολύ θάρρος. Από αύριο όλες τις δουλειές σας, κανονικά, με νέα διεύθυνση. Και ας ελπίσουμε να έχουμε πάλι τα πρωτεία, όπως τότε που τη λειτουργούσε η κυρία Καλφατίδη. Η κυρία Ξένια τι έγινε? Ας πούμε ότι παραιτήθηκε. Πάντως το βέβαιο είναι ότι δεν θα την ξαναδούμε ποτέ εδώ. Δεν έχετε δικαίωμα να με κρατάτε εδώ. Για κοίτα εδώ. Έχω κάνει αντικαρδιά κατηγορίες εναντίον σου. Είναι ψέματα. Θέλω τον πατέρα μου, φωνάξτε τον να έρθει. Του έχουμε πει ότι είσαι ήδη εδώ. Και αυτός τι είπε? Δεν διέψευσε τίποτα από όλα αυτά. Αποκλείεται. Ξέρει ότι δεν έκανα τίποτα. Φωνάξτε τον να έρθει να μου το πει μπροστά μου. Δεν μπορούμε να τον αναγκάσουμε να έρθει εδώ. Αυτός δεν ζήτησε να έρθει να με δει. Αν και ξέρει που είσαι, όχι. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε με κάτι σχετικά απλό. Πλαστογράφηση εγγράφων και εξαπάτηση της Εκατερίνης Καλυφατίδη. Δεν πρόκειται να απολέξει χωρίς τον δικηγόρο μου. Άντε πάλι. Θα τον έχεις, τακτική ανάκτηση. Είμαι σίγουρος ότι θα του χρειαστεί. Λοιπόν, πάμε πάλι. Ισχυρίστηκες ότι είσαι η εγγονή της Καλυφατίδη, σωστά? Δεν το έκανα επίτηδες. Η διευθύντρια του Ιδρύματος μου έδωσε τα χαρτιά. Εγώ τα έδειξα στην Κάτια και αυτή το δέχτηκε. Το έγραψες? Ναι. Πάμε τώρα στη δεύτερη κατηγορία. Απόπειρα δολοφονίας εναντίον της Κάτιας Καλυφατίδη σε συνεργεία με τον Γιώργο Παπαδόπουλο. Είναι όλα ψέματα. Είσαι σίγουρη? Ναι. Για φέρ' τον μέσα. Μου τηλεφώνησαν από την αστυνομία, αλλά δεν βρήκα το κουράγιο να πάω. Τι θα της πω? Σου ζήτησε να την καλύψεις. Ήθελα να φύγουμε μαζί για την Ιταλία. Της είπα ναι, αλλά δεν θα το έκανα. Συμφώνησα για να κερδίσω χρόνο. Την άφησα να πέσει στα χέρια της αστυνομίας. Έκανες αυτό που έπρεπε. Δεν είμαι σίγουρος. Την πούλησα και το ξέρει. Είναι σαν να την παράτησα για δεύτερη φορά. Ίσως αν την είχα πάρει μαζί μου έξω, να μπορούσα να τη βοηθήσω. Πρέπει να τιμωρηθεί. Όλοι τιμωρηθήκαμε για τις πράξεις μας με κάποιο τρόπο. Δεν ξέρω αν της χρειάζεται τιμωρία ή θεραπεία. Ο τρόπος που μιλάει και φέρεται δεν έχει καμιά λογική. Και εγώ πιστεύω πως οπωσδήποτε πρέπει να τη δει ένας ψυχίατρος. Το μυαλό της είναι διαταραγμένο. Το ήξερα και δεν έκανα τίποτα. Τι άλλο θα μπορούσε να κάνεις? Να την πήγαινα σε γιατρούς έξω στην Ιταλία, να την έβαζα σε μια κλινική. Και να μην αντιμετωπίσει τη δικαιοσύνη. Για τις πράξεις της φταίω κι εγώ. Δεν την πλήρωσε μόνο εκείνη.
Όταν με πήραν από την αστυνομία, θα μπορούσα να την έχω καλύψει και δεν το έκανα. Δεν είμαι καθόλου σίγουρος ότι έκανε το σωστό. Η Ξένια είναι και αυτή θύμα. Δικό μας. Αλλά δεν μπορεί να μείνει ανεξέλεγκτη. Τα σκοτώνει που βρίσκεται στο δρόμο της. Ξέρω, δεν την υποστηρίζω. Θα τη βοηθήσω θέλω. Κι εγώ το ίδιο. Είμαστε μαζί σε αυτό. Αν χρειαστεί νοσηλεία, μπορεί να γίνει και εδώ. Έγινε απόπειρα κατά της κυρίας Καλυφατίδη. Ήταν σχέδιο της Ξένιας. Αυτή τα οργάνωσε όλα. Εγώ τυχαία πήγα. Τελευταία στιγμή. Όταν είδα την κυρία Καλυφατίδη πεσμένη στη σκάλα, μου είπε να την αποτελειώσω με ένα λωστό. Εγώ φυσικά δεν το έκανα. Δεν είμαι δολοφόνος σαν κι αυτή. Λες ψέματα. Αλήτη κάθαρο. Ποιος έβαλε να τα πεις αυτά, σε πληρώσανε. Κομμενός μου ήτανε. Είχε έρθει στην έπαυλη για να κοιμηθούμε μαζί. Όταν έπεσε η Κάτια πήγα να τη βοηθήσω, αυτό είπε. Μισό λεπτάκι. Κάτσε κάτω. Κάτσε κάτω.